Όπως μας είπατε στα comment, θέλατε crossbar challenge. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι αυτό, είναι απλό. Πρέπει να πετύχετε το δοκάρι. Ο καθένας από εμάς έχει 5 ευκαιρίες. Όποιος πετύχει τις πιο πολλές ευκαιρίες, νικάει. Βλέπετε, είναι η σειρά μου. Ας πετύχω πιο πολλά δοκάρια. Το κούμπησα. Τα κούμπησα. Ναι, ρε. Το μαλλί. Μπράβο! Ένα θερμό χειροκρότημα για τον Μπίλι. Έχω πετύχει ένα και είναι η τρίτη μου ευκαιρία. Έχω άλλους 2. Θα βάλω την μπάλα, εντάξει. Σταμάτω και δεν μετράει μετά. Έλα! Έχω άλλη μία. Πάρε. Για παιδιά, τώρα είναι η σειρά μου. Τράβα. Σου λέγα εγώ τώρα. 5-2. Έλα ρε, είμαι τερματοφύλακας, έλα. Ναι, καλά, έλα, φύγε. Έχεις πολύ αδύναμα σου. Τρίτο μου τώρα. Σταμάτω, δεύτερη φορά που πάει εκεί. Παιδιά, αυτή είναι ατυχία. Άμα χάσει το τέταρτο νικά. Το πέμπτο, ναι, εντάξει, νικά το ξέρω. Άμα το χάσω, νικά. Δεν ξέρει μπορεί να θα παίξει ο καμεραμάν μας. Τράβα πάρει. Πάρει. Ξέρετε πάρει. Έλα, πάρε. Νίκησα, σπίτι σου. Παιδιά,